Πείτε μου μία αλλαγή θέσης μου. Η προσφυγή στην Ευρώπη ήταν αναπόφευκτη. Και πολύ σωστή μάλιστα. Θα είχε σωθεί αν είχαμε πει όχι τον Μάρτιο του 2010, θα είχε σωθεί και η Ελλάδα και η Ευρωζώνη. Δεν έχουμε μυαλό, δεν έχουμε Θεό. Μάγκα σκίστου στο καλτσόν. Πείτε μου μία αλλαγή θέσης μου. Εγώ δεν σας είπα ότι πρέπει να έχουμε πλεόνασμα. Εγώ σας προέλεψα ότι δεν θα έχουμε. Το ελληνικό δημόσιο αυτή τη στιγμή είναι κοντά στο να μπορεί να επιβιώνει από τα έσοδα. Πείτε μου μία αλλαγή θέσης μου. Εάν δεν είχε υπάρξει αυτή η συμφωνία και η ελληνική κυβέρνηση βγάλει μια ανακοίνωση και πει ότι αναβάλλει η αποπληρωμή μέχρι νεοτέρας. Κάνει ουσιαστικά στάση πληρωμών. Αυτό που θα συμβεί την επόμενη μέρα είναι το ακριβώς τίποτα. Αν δεν υπογράφαμε τη σύμβαση αυτή, αν δεν την υπερψηφίζαμε εδώ στο κοινοβούλιο μας, τι θα γινόταν? Θα ενεργοποιούνταν τα CDS στην αγορά ασφαλίστρων, η Ελλάδα θα κήρυτε στάση πληρωμών, η μείωση των δαπανών του δημοσίου, η οποία θα ήταν υποχρεωτική για να μπορέσει το δημόσιο να ζει από τους φόρους του. Μάγκα σκίστου στο καλτσόν. Η δική μου η άποψη, προσπαθώ να το σχηματοποιήσω λίγο, είναι ότι είμαστε στο λάθος μονοπάτι. Και όσο και πιο γρήγορα να πάμε, θα καταλήξουμε σε λάθος μέρος από αυτό το οποίο έχουμε στόχο. Οι αγορές νομίζω ότι το ξέρουν αυτό και γι' αυτό δεν έχουν πέσει τα spreads και γι' αυτό δεν έχουν πέσει τα spreads και γι' αυτό δεν έχουν πέσει τα spreads. Μάγκα σκίστου στο καλτσόν. Ξέρετε, ένα κράτος δεν πτωχεύει. Μια επιχείρηση πτωχεύει. Και πρέπει να κηρύξουμε την πτώχευση αυτή επισήμως. Πείτε μου μία αλλαγή θέσης μου. Τον Γιώργο Παπανδρέου τον συμπαθώ πολύ. Σε προσωπικό επίπεδο. Αλλά μην ξεχνάμε, όποιος ξέρει τον Γιώργο και τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί, είχε πάρα πολλούς συμβούλους. Ήμουν ένας από αυτούς. Μάγκα σκίστου στο καλτσόν. Την Γαλλο-Λουξεμβουργιανο-Γαλλική Τράπεζα. Την Γαλλο-Λουξεμβουργιανο-Γαλλική Τράπεζα. Μάγκα σκίστου στο καλτσόν. Η απειλή εναντίον της ελληνικής πολιτικής ηγεσίας αυτή τη στιγμή είναι ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα σταματήσει τη χρηματοδότηση των ιδιωτικών τραπεζών στην Ελλάδα. Των τραπεζών. Εγώ να σας πω γιατί δεν το πιστεύω ότι θα το κάνει αυτό. Μπορεί να το αφήνει να ενεργηθεί ως διαπραγματευτικό χαρτί, αλλά είναι μια απειλή η οποία στερείται ουσίας και βάσης. Το ερώτημα λοιπόν είναι αν η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα αφήσει την Κεντρική Τράπεζα της Κύπρου να εξυπηρετεί με ρευστότητα. Και αυτό δεν το έχουν αποφασίσει, ξέρετε ακόμα. Δεν μου λέτε. Υπάρχει κατά την κρίση σας θέμα κινδύνου για καταθέσεις στις ελληνικές τράπεζες? Τεράστιο. Δεν έχουμε μυαλό, δεν έχουμε Θεό. Μάγκα σκίστου στο καλτσόν.